Κάθε μορφή, κάθε μικρό της παρακλάδι, κάθε καινούριο πόδι της που ξεφυτρώνει μαγικά και την ζηλώνει ακόμα περισσότερο στο μάτι. Την κάνει θεόρατη. Καταλαβαίνετε τι θέλω να πω. Θεό, ορατή. Το Θεό με ωμέγα και υπογεγραμμένη και δεν κουράζομαι. Όχι, δεν κουράζομαι να την λατρεύω. Δεν χρειάζεται να τρέχω σε ναούς και να κρατάω ημερολόγια για τα γενέθλια των Αγίων της. Όχι. Η επιστήμη είναι παντού. Είναι η πιο καθημερινή θρησκεία. Ο μύτης είναι τα πράγματα, η ερώτηση ο κόσμος, επίσκοπος ο νους, η βουμένη επαγωγική σκέψη, τροπάρει όλοι στα μαθηματικά, παράδεισος και μέγα αντίδωρό της, η γνώση. Η γνώση. Γνωρίζω πως ο σύμπαν δημιουργήθηκε από μια μεγάλη έκπληξη. Γνωρίζω πως ο άνθρωπος προέρχεται από τους πυθίκους, σαν και ακόμα ψάχνουν να βρουν το συνδετικό τους κρίκο. Γνωρίζω πως η βαρύτητα κρατά τους δορυφόρους μας σε τροχιά γύρω από την γη συμπεριλαμβανομένου του φεγγαριού. Γνωρίζω πού θα βρω νερό και πού πετρέλαιο, πότε να καταδέψω και πότε να αναντήσω, πότε να αγοράσω και πότε να πουλήσω. Ποιος είναι ο γενετικός μου κώδικας, πώς γιατρεύουν την μυοπία, πού ακριβώς είναι το πάγκρεας και τι μου κάνει, πώς πάνε στο φεγγάρι, πώς γεννάνε, πώς γιατρεύουν το μπαμπάκι από το πράσινο σκουλίκι, πώς φτιάχνεται από μεθάνει αυτό, πώς να μην ρίχνει ο σεισμός στο σπίτι μου, πώς αναπνέω, πώς γεννώ, πώς μένω για μάνα νέος, πώς, γνωρίζω! Υπάρχουν βέβαια και κάποια πράγματα κατανόητα. Για να μην πω ανόητα, που ελάχιστη σημασία έχουν όμως και των οποίων η διαλεύκανση βρίσκεται πολύ κοντά. Ναι, το ομολογώ. Η επιστήμη δεν έχει βρει έναν τρόπο υγιή να βάζει τα χαρτιά ύπνο. Ναι. Ούτε και τα κορίτσια που δεν λένε να σε αφήσουν ήσυχο, απλώς δεν πέφτουν για ύπνο. Όχι, η τηλεόραση δεν την παραδέχεται. Η επιστήμη είναι όργανο καιρών σκοτεινών. Όχι. Ναι, μπράβο και καλά θα κάνετε να μου το πείτε. Παραμύθια. Ξέρετε τι λένε παραμύθια? Πως ο Ρεϊνός και η Πούλια ήταν παιδιά που κατηγορούσαν τη μάνα τους να τα σφάξει και να τα ταρίσει στον άντρα της. Και αυτά πήγαν και έγιναν αστέρια για να σωθούν. Άλλο τώρα το καλύτερο τους μέσα σε ένα μίγδαλο κρυφόταν η γης με τα λουλούδια της, σε ένα φουντούκι η θάλασσα με τα ψάρια της και μέσα σε ένα καρύδι. Ο ουρανός με τα άστρα. Σε ένα καρύδι. Αν έχετε το Θεό σας, είναι ποτέ δυνατό να πω εγώ στο παιδί μου, στην πιο ευαίσθητη του ώρα εκεί που γλανώνει τα ματάκια του και μισανέει τα κιλάκια του ευχαριστημένο άπειρα με συνασφαλιά του, είναι ποτέ δυνατό να του πω ότι ο Θεοστρόφιλος συμβαίνει όταν πορεύουν οι νερά μου.